Οικογενειακές ιστορίες. Παιδί μου, σήμερα θα πας στη γιαγιά γιατί η μαμά θέλει να πάει κάπου. Εντάξει. Όχι, μαμά, δεν θέλω να πάω στη γιαγιά, θέλω να μείνω σπίτι. Όχι, δεν θα μείνει σπίτι, θα πας στη γιαγιά. Έλα, σήκω. Πάμε στο αμάξι. Πάμε, παιδί μου. Φτάσαμε, γκραν. Φτάσαμε στη γιαγιά κατέβα. Όπα. Έλα, μαμά, πάρ' το να σε παρακαλώ. Ω, το παιδάκι μου. Ω, το γλυκό μου το παιδάκι. Γιαγιά, θέλω να πάω μέσα και θέλω να μου μαγειρέψεις ομελέτα. Πάμε να σου μαγειρέψω ομελέτα. Μπες μέσα, μωρέ. Κάτσε στο τραπέζι. Κάτσε να σου μαγειρέψω, να πάω στην κουζίνα να πάρω το αυγό. Το αυγό και να το σπάσω. Έτοιμη ομελέτα, φάρ. Τι είναι αυτό, δεν μ' αρέσει, σου είπα ομελέτα. Μα ομελέτα είναι αυτό. Θέλω τη μάμα. Καλά, θα στην πάρω τη μάμα. Έλα, να τον πάρεις τώρα, εντάξει. Να τον πάρεις τώρα, εντάξει. Μα, τι ωραίο μέρος. Ναι, μαμά, θα έρθω να τον πάρω. Καταλαβαίνω. Μπιπ. Έφτασα, επιτέλους. Έλα τώρα. Μαμά, θέλω να πάω σπίτι. Ούτε που πρόλαβα να πιω καφέ. Έλα τώρα. Και σπίτι όμως, ναι. Για ύπνο. Δεν θέλω να κοιμηθώ, θέλω να παίξω. Άμα δεν με τηλεφωνούσες, θα βλέπεις και εδώ παιδικά, θα παίρνεις το κινητό της γιαγιάς, θα έπαιζες. Τώρα αφού θέλεις να πάμε σπίτι και με διώξες από το ωραίο μέρο που για να πιω καφέ, πάμε σπίτι να κοιμηθείς. Και εγώ να πιω τον καφέ μου έξω. Συγχαρητήρια. Έλα και δεν ακούω γκίχ. Όχι. Αν δεν έρθεις τώρα, δεν έχει άλλο χαρτζηλίκι για το κουμπαρά σου. Το κατάλαβες? Με εξόργησες, δηλαδή. Έλα στο μάξι. Κάτσε να βάλω ζώνη.